Νομίζετε όμως, και έρχομαι στο θέμα τώρα, κύριε Παπαδημητρίου, ότι ο Μπαράκ Ομπάμα εκφράζει κάτι διαφορετικό στις ΗΠΑ και θα του είναι επιτρεπτό αυτό το διαφορετικό να το εφαρμόσει και ως ποιο βαθμό? Καταρχήν είμαι της άποψης, έχοντας παρακολουθήσει και εγώ τις εξελίξεις από την εποχή της υποψηφιότητας Μπαράκ Ομπάμα, των αντιπαραθέσεων με την Χίλαρη Κλίντον κτλ. Είμαι της άποψης ότι σημαίνει κάτι το διαφορετικό για το εσωτερικό της Αμερικής. Αποτελεί μια νέα φάση στην πολιτική ζωή της Αμερικής, χωρίς όμως αυτό να σημαίνει ότι τα αποτελέσματα των εξελίξεων θα είναι οπωσδήποτε θετικά. Τι εννοώ? Καταρχήν, ο Ομπάμα κέρδισε τις εκλογές και με την ενίσχυση κάποιων κοινωνικών στρωμάτων, κάποιων ελίτ που διέθεσαν και το πολύ χρήμα το οποίο χρησιμοποίησε στην προεκλογική του καμπάνια. Δεν υπάρχει πρόεδρος στις ΗΠΑ που να μην έχει δώσει υποσχέσεις τις οποίες δεν τήρησε. Άμα ρίξουμε μια ματιά από την εποχή του Τρούμαν μέχρι και τον Τζορτζ Μπους, θα διαπιστώσουμε ότι έχουν κάνει διάφορες δηλώσεις, υποσχέσεις, οι οποίες όμως δεν τηρήθηκαν. Δεν θέλω να πω με αυτό ότι ο Μπαράκ Ομπάμα δεν θα τηρήσει τις υποσχέσεις του. Έχω την αίσθηση όμως ότι οι κύκλοι οι οποίοι τον ενίσχυσαν, και αν μελετήσει κανείς τη σύνθεση αυτών των κύκλων, θα δει ότι αποτελούν για τον ίδιο τον Ομπάμα έναν κλειό μέσα στο οποίο θα κληθεί να λειτουργήσει, ιδιαίτερα σε ό,τι αφορά την εξωτερική πολιτική της Αμερικής. Ενδεχόμενα στο εσωτερικό αυτό σημαίνει μια νέα αρχή, με την έννοια δηλαδή ότι έχει ξεπεραστεί ως έναν βαθμό η διαίρεση της αμερικανικής κοινωνίας με βάση τις φυλετικές διακρίσεις. Ωστόσο, θα επισημάνω ότι σε τελευταίες μελέτες και σφιγμομετρήσεις που γίνανε, διαπιστώθηκε ότι παρά το γεγονός ότι ο Ομπάμα βγήκε νικητής στις εκλογές, σε ορισμένες πολιτείες μέχρι και 50-55% των Αμερικανών συνεχίζουν να επιμένουν ότι θα πρέπει να υπάρχουν οι φυλετικές διακρίσεις. Λοιπόν, μην συμπαρασυρώμαστε όπως γίνεται στην Ευρώπη πάντοτε με κάθε εκλογή στην Αμερική και βγάζουμε συμπεράσματα εκ των προτέρων. Γιατί αν εξελιχθούν διαφορετικά τα πράγματα θα αντιμετωπίσουμε δυσκολίες ως προς την ερμηνεία της συγκεκριμένης πραγματικής πολιτικής την οποία ακολουθούν οι Αμερικανοί πρόεδροι πάντοτε. Δηλαδή, να πω κάτι όπως πάνω σε αυτό το οποίο λέτε, και θα ήθελα εδώ να απευθυνθώ και στον κύριο Κουζινόπουλο. Έτσι κι αλλιώς στην Αμερική οι υποψήφιοι πρόεδροι υποστηρίζονται οικονομικά μέσα από μια διαδικασία η οποία είναι γνωστή διαδικασία. Δηλαδή απευθύνονται στην ίδια την κοινωνία, απευθύνονται σε υποστηρικτές, απευθύνονται με έναν τρόπο ευθύ στην ίδια την κοινωνία. Και μάλιστα αυτό έχει και μια διαδικασία απολογισμού στο τέλος. Και οπωσδήποτε το ίδιο έκανε και ο Ομπάμα, ο οποίος μάλιστα το έκανε με πιο, θα έλεγα, ευρύ τρόπο αυτό. Γιατί πάντα πρέπει αυτό το θέμα της χρηματοδότησης, το οποίο βεβαίως κρύβει κάποια πράγματα, να είναι εκείνο το οποίο θα δεσμεύσει οπωσδήποτε τον Μπάρακ Ομπάμα ή τον πρόεδρο των ΗΠΑ, ο οποίος έχει εξουσίες σύμφωνα με το Σύνταγμα κλπ. Βεβαίως υπάρχει ένα πλέγμα. Υπάρχει το State Department, υπάρχει το Πεντάγωνο, υπάρχει το βιομηχανικό κατεστημένο, υπάρχει η οικονομία. Βεβαίως υπάρχει ένα πλέγμα. Αλλά η αντίληψη που λέει ότι ό,τι υπαγορεύσει αυτό το πλέγμα δυνάμεων θα κάνει ο πρόεδρος της Αμερικής δεν είναι λιγάκι απλοποιημένη στην προσέγγιση της? Να διευκρινίσουμε λίγο στο σημείο αυτό για τα οικονομικά των υποψηφίων προέδρων, ότι δεν βγαίνουν και στο δρόμο με τα μπλοκάκια όπως γίνεται με τα δικά μας πολιτικά κόμματα που εκτός από την κρατική επιχορήγηση συγκεντρώνουν χρήματα από ψηφοφόρους, οπαδούς και φίλους, πολλές φορές και στο δρόμο. Έτσι. Λοιπόν, αυτά τα δεκάδες εκατομμυρίων δολαρίων που ξοδεύτηκαν σε αυτές τις εκλογές, και νομίζω, αν δεν με απατάει η μνήμη μου, ότι καταρρίφθηκε κάθε προηγούμενο ρεκόρ έτσι στις εκλογικές δαπάνες. Βεβαίως. Και ο Ομπάμα είναι πρωταθλητής και σε αυτό. Και ο Ομπάμα πρωταθλητής. Δεν δόθηκαν από το μονό ή το διπλό δολάριο του τελευταίου Αμερικανού ψηφοφόρου ή του μαύρου από το Νιου Τζέρσεϊ ή από την Αλαμπάμα, ας πούμε, που ψήφισε ο Ομπάμα. Έτσι. Λοιπόν, υπήρξαν πολύ συγκεκριμένοι χρηματοδότες, μεγάλα κεφάλαια, μεγάλα φαντς, τα οποία κάτι ελπίζουν. Ναι. Παρ' όλα αυτά, να ρωτήσω κάτι, κύριε Κουζινόπουλο. Πέρα από αυτά όλα, επανέρχομαι στον πυρήνα της ερώτησής μου. Η νίκη Ομπάμα, εκτός από αυτό που είπε μόλις πριν ο κύριος Παπαδημητρίου, ότι στο εσωτερικό της Αμερικής θα σημαίνει κάποια πράγματα, τα οποία θα δούμε και ποια είναι επιτροχάδιν, δεν φέρνει όμως ένα μήνυμα ευρύτερο η νίκη Ομπάμα μέσα σε ένα τοπίο, σε ένα παγκόσμιο τοπίο, το οποίο είναι τοπίο
απαξιωμένο, είναι τοπίο καθυλωμένο, είναι τοπίο μιζέριας. Δεν φέρνει μια ελπίδα, δεν φέρνει μια αισιοδοξία. Εντάξει, έδωσε τέτοια μηνύματα ελπίδας και αισιοδοξίας. Είναι κάτι θετικό αυτό και μάλιστα όχι μόνο για τις Ηνωμένες Πολιτείες και για τον υπόλοιπο κόσμο. Έκανε κάποια χείλη να χαμογελάσουν που το τελευταίο διάστημα ήταν σκυθροπά με αυτή την τεράστια οικονομική κρίση που ταλανίζει την ανθρωπότητα και της οποίας ακόμα τα αποτελέσματα δεν τα είδαμε. Είμαστε ούτε καν στην αρχή του παγόβουνου, έτσι. Λοιπόν, αλλά από εκεί και πέρα υπάρχουν αρκετά πολλά και μεγάλα αγκάθια, τα οποία θα κρίνουν εάν θα είναι επιτυχής η προεδρία του νέου Αμερικανού Προέδρου. Ένα αγκάθι είναι αυτή η οικονομική κρίση. Έτσι, λοιπόν, και το γεγονός ότι τη μέρα που σημειώνεται ένας εκλογικός τρίαμβος η Wall Street υποχωρεί κατά 6%, κάτι δείχνει. Λοιπόν, και το άλλο μεγάλο αγκάθι είναι η αμερικανική Pax Americana, η διασπορά στρατιωτικών δυνάμεων σε πολλές περιοχές του κόσμου, κυρίως όμως σε Ιράκ και Αφγανιστάν. Αυτή η εμπλοκή έχει στοιχήσει εκατοντάδες εκατομμυρίων, να μην πούμε δισεκατομμύρια δολάρια μέχρι τώρα. Βεβαίως. Λοιπόν, και είναι ίσως από τους βασικότερους αιτίους αυτής της οικονομικής κρίσης που την πληρώνουμε και εμείς και όλος ο κόσμος. Εντάξει, λοιπόν, ναι μεν έχει μιλήσει για αποχώρηση των αμερικανικών στρατευμάτων. Το πρόβλημα είναι πόσο γλίγορα θα μπορέσει να γίνει αυτό. Όχι από το Αφγανιστάν, από το Ιράκ. Το Ιράκ. Μιλάμε μόνο για το Ιράκ. Αλλά για το Αφγανιστάν μιλάει ότι επειδή εκεί είναι ο πυρήνας της διεθνούς τρομοκρατίας, θα πρέπει να συνεχιστεί η καταστολή. Θέλω να ρωτήσω το εξής, συνεχίζοντας. Θα έχετε το δικαίωμα, κύριε Παπαδημητρίου. Αυτό το μήνυμα για το οποίο μιλήσετε και οι δυο σας είναι ένα μήνυμα αξιοποιήσιμο, επειδή στην πολιτική ή στις εξελίξεις πάντα τα πράγματα, όταν δίνονται κάποιες ευκαιρίες ή όταν υπάρχει ένα ρήγμα ή όταν υπάρχει μια ρογμή, πρέπει κανείς να τα βλέπει, να τα αναλύει και να μπορεί να τα ενσωματώνει σε μια πρόταση, σε μια προοπτική. Πιστεύετε ότι είναι αξιοποιήσιμο και υπό ποιες προϋποθέσεις αυτό το μήνυμα της αλλαγής, μιας και ο Ομπάμα χρησιμοποίησε σαν κεντρικό σύνθημά του την αλλαγή και στις ΗΠΑ. Είναι αξιοποιήσιμο και υπό ποιες προϋποθέσεις και πώς? Καταρχήν θα έλεγα να περιοριστούμε πρώτα στην εσωτερική πολιτική, γιατί οι υποσχέσεις που έδωσε αφορούν περισσότερο την άρση των μεγάλων διαφορών οικονομικών και κοινωνικών μέσα στην ίδια την Αμερική. Δηλαδή θεωρήθηκε η εκλογή Ομπάμα ως η απαρχή λίγο ή πολύ της άρσης των φιλετικών διακρίσεων και της συγκρότησης. Και όχι μόνο αυτό, στα θέματα υγείας, στα θέματα ασφάλειας, συγκρότησης μιας κοινωνίας η οποία δεν έχει καμιά σχέση κατά την άποψή του με το παρελθόν. Σημαίνει δηλαδή ότι τα 49 εκατομμύρια μη ασφαλισμένοι που υπάρχουν στην Αμερική θα έχουν κάποια στιγμή, θα πρέπει να βρει μια λύση. Ωστόσο όμως αυτό που θέλω να πω είναι το εξής. Αν θυμάται κανείς, και μάλλον δεν θυμόσαστε γιατί είστε μικρότεροι από μένα, την εκλογή του Κέννεντι. Τις υποσχέσεις που έδωσε ο Κέννεντι και το τι πνεύμα επικράτησε την εποχή εκείνη στην ίδια την Αμερική. Αυτό που γίνεται σήμερα με τον Ομπάμα το περιμέναμε εμείς το 1963, ας το πούμε, από τον ίδιο τον Κέννεντι. Ωστόσο όμως κάθε προσπάθεια ανακατανομής του κοινωνικού πλούτου και της εξουσίας στα πλαίσια, στο πούμε, των ελίτων αμερικάνικων έχει και ορισμένες πολύ σκοτεινές πλευρές. Μην ξεχνάμε ότι ο Τζον Κέννεντι δολοφονήθηκε. Τη δεύτερη προσπάθεια των Κέννεντι να πάρουν πάλι την εξουσία οδήγησε και αυτή ξανά σε δολοφονία. Δεν θέλω να πω με αυτό. Έτσι. Να μην είσαι προφήτης και νέας δολοφονίας. Λοιπόν, γιατί πολλοί έχουν πει και αυτό για τον Ομπάμα. Όχι, από ό,τι γνωρίζω, η Doris Lessing, μια πολύ γνωστή και μεγάλη συγγραφέας Αμερικανίδα, είπε ότι αν τον αφήσουν να ζήσει έστω και 3-4 μήνες, εγώ δεν νομίζω, δεν θέλω να γίνω, ας το πούμε, κακός προφήτης. Ωστόσο όμως, οποιαδήποτε δομική αλλαγή στο εσωτερικό της Αμερικής ξυπνάει το κατεστημένο. Και το κατεστημένο της Αμερικής φοβάμαι ότι θα χρησιμοποιήσει όλα τα μέσα που έχει. Όχι στο εσωτερικό της χώρας. Απλούστατα, δημιουργώντας ένα πρόβλημα στο εξωτερικό.